Γεια σας παιδιά, εξάλλου ένα μάθημα που αυτό το μάθημα είναι πάρα πολύ σοβαρό και θεωρώ ότι ο κάθε επιχειρηματίας ο οποίος προσφέρει κάποιες υπηρεσίες ή θέλει να δημιουργήσει ένα δικό του brand, μια δικιά του κοινότητα και έχει κάποια υπηρεσία και θέλει να δεθεί περισσότερο στον κόσμο και στον potential client, δηλαδή στον πιθανόν πελάτη, να πούμε έτσι, όποιοι θα έρθουν κοντά μας μέσω του website μας, μέσω του Instagram, όποιοι και είναι αυτοί, από που και να έρθουν, πρέπει να υπάρχει ένα σύστημα το οποίο θα αυτοματοποιεί και θα διευκολύνει τα ραντεβού σας, γενικά, για να γίνει το closing, η πώληση, να γίνει σε οτιδήποτε είναι αυτό που πουλάτε εσείς ή προσφέρετε σαν επιχειρηματίας. Παράδειγμα, το Calendly είναι ένα software που χρησιμοποιείται παγκοσμίως αυτή τη στιγμή και έχει πάρα πολλά tools μέσα, τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Παράδειγμα, έχοντας ένα Calendly link, εκτός από το κομμάτι ότι ναι, υπάρχει το κομμάτι που μπορεί κάποιος να κλείσει μέσα σε ένα ραντεβού στο βίντεο, να κάνει ένα zoom call μαζί σας, είναι ότι μπορείτε να του κάνετε ερωτήσεις. Μπορείτε να κάνετε branding πάνω στο Calendly. Μπορείτε μέχρι και να δέχεστε πληρωμές. Το Calendly είναι πάρα πολύ εξελιγμένο, αλλά εμείς θα κοιτάξουμε να το χρησιμοποιήσουμε στο δωρεάν version, εντελώς δωρεάν. Θα το στήσουμε full optimized, ώστε εσείς να ξέρετε ακριβώς σε ποιον μιλάτε, να ξέρετε γιατί του μιλάτε, τι έχει κάνει, για να υπάρχει ένα qualification, δηλαδή να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε εάν ο πελάτης αυτός που μιλάμε αξίζει να του μιλάμε και πώς να του μιλάμε από τις απαντήσεις που θα δώσει. Να μην τα πολυλογώ, πάμε παιδιά τώρα να κάνουμε εγγραφή στο Calendly, να στήσουμε το προφίλ μας, να βάλουμε τις ερωτήσεις και να ξεκινήσουμε την αυτοματοποίηση μας. Πάμε.